Έχω αρχίσει και τους βλέπω με άλλο μάτι. Κρίμα που είμαστε στον αέρα, θα έλαβα τσιγάρο τώρα. Θερίζει ανεργία, τι να κάνουν τα παιδιά. Εσύ μη μιλάς γιατί έχεις βρει μεγάλο ανταγωνιστή, μικρό κουπόνι. Σε τι? Έχεις βρει μεγάλο ανταγωνιστή. Για δες λίγο πώς σε κολαντρίζουν. Μικρό μου πόνι, ήρθε η άνοιξη ξανά. Πάει το χιόνι, λιώνει στα βουνά. Η απάντηση του Χρήστου Κιούση έρχεται αμέσως τώρα. Μικρό μου πόνι, ήρθε η άνοιξη. Αυτό είναι το original. Πάρτε τα. Μπράβο, μπράβο. Μαγκές, ελκύει λίγο με το χέρι να κάνει. Καταρχήν πρέπει να ξεκινήσουμε την εκπομπή, πρέπει να πάρουμε δύναμη. Πρέπει να ανεβεί το ευθύνο μας. This is... Πάμε! This is Sparta! Εντάξει, καλό αυτό, αλλά ήταν λίγο... Παρά ήταν έτσι μπρουτάλ. Κάτι λίγο πιο... Γλυκό. Και αυτό καλό, αλλά δεν με ξεσήκωσε όσο θα ήθελα. Είναι κάτι πιο έτσι... Για την επίθεση. Σκίστε! Επίθεση! Γιούπια! Αγιούτο! Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε στο Ράιδερ Βίλα. Μπορούμε να εξηγήσουμε, βρήκαμε φοβερό βίντεο από τα παιδικά χρόνια του Κωστάκη. Μπορούμε να εξηγήσουμε πού οφείλονται όλα και γιατί είναι σε αυτή την κατάσταση το αγόρι αυτό. Γιατί μας φέρνει αυτά τα βίντεο που μας φέρνει για να δούμε μοναδικές homemade ταινίες από το πατρικό σπίτι του Κωστάκη όταν ήταν μικρός. Τι έκανε? Γλυκώνεις εσύ Κωστάκη! Ωραίος. Επίσης είμαστε σοκαρισμένοι, πραγματικά είμαστε σοκαρισμένοι όλοι, γιατί ένα θέμα που απασχόλησε την ελληνική κοινωνία τον τελευταίο, 3-4 μέρες μπορούμε να πούμε, τα λεκιασμένα φτερνάκια της Μαρίας.